Κύριε Κυβρακίδη, έρχονται εκλογές στο ΣΕΓΑΣ. Θα είστε υποψήφιος εσείς για το Διοικητικό Συμβούλιο. Πότε είναι οι εκλογές και ποιες είναι οι κινήσεις σας αυτό το διάστημα? Σήμερα, κύριε Βουγαλίδη, με ανακοίνωσε ο Βασίλης ο Σεβαστής ότι με θέλει κοντά του. Θα κατέβω με την κίνηση που έχει ο Βασίλης ο Σεβαστής. Μέσα στο Νοέμβριο είναι οι εκλογές. Θα είμαι υποψήφιος για τη Δυτική Μακεδονία. Θα είμαι ο άνθρωπος που θα λέει τα προβλήματα του στίβου και του κλασικού αθλητισμού της Δυτικής Μακεδονίας στον κεντρικό ΣΕΓΑΣ και έχω την όρεξη και την διάθεση να δουλέψω για να ανεβάσω ένα σκαλοπάτι παραπάνω τον κλασικό αθλητισμό στην περιοχή μας. Μετά και το καινούριο ταρτάν που έχει γίνει στην Κοζάνη, η Κοζάνη και η Τολεμαΐδα και οι δύο πόλεις μαζί θα γίνουν πόλος έλξης του κλασικού αθλητισμού με πάρα πολλούς αγώνες, πανελλήνια πρωταθλήματα και διεθνείς συναντήσεις. Το επίπεδο ανεβαίνει συνέχεια, βλέπουμε καινούργιους αθλητές σίγουρα να έχουν επιτυχίες. Τι μπορεί να γίνει που δεν έγινε τα προηγούμενα χρόνια στην επόμενη θητεία? Εσείς είστε ένας άνθρωπος που έχετε πολύ μεγάλη εμπειρία, είστε χρόνια στη σωματεία, στο στίβο κτλ. Πού πάμε και ποιοι είναι οι στόχοι? Είναι γεγονός ότι ο κλασικός αθλητισμός στο νομό Κοζάνης έχει πάρα πολύ μεγάλη ανάπτυξη με τα δύο σωματεία, το φιλαθλητικό και το νεόλο Πτολεμαΐδας. Αυτά τα δύο σωματεία έχουν μαζέψει πάρα πολλά παιδιά, θέλουν βοήθεια όμως και υλικοτεχνική και βοήθεια με αγώνες να γίνονται εδώ στην περιοχή μας για να μπορούν να δείχνουν το ταλέντο τους. Είμαστε εδώ με πάρα πολύ μεγάλη δύναμη, νέοι ανθρώποι πια στην παράταξη του Βασίλη του Σεβαστή, να τρέξουμε, να δουλέψουμε για να αναπτύξουμε τον κλασικό αθλητισμό. Οι εκλογές θα γίνουν το Νοέμβριο, έτσι, και είναι τετραετή η θητεία. Είναι τετραετή η θητεία, θα έχουμε 4 χρόνια να προγραμματίσουμε μαζί με τους συνεργάτες μου και τους φίλους, με καινούργιες ιδέες, με πολύ όρεξη για δουλειά, να αναπτύξουμε το κλασικό αθλητισμό στη Δυτική Μακεδονία. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εγώ.